Γεια σας παιδιά, σήμερα πήγαμε κάποιον duels και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Battle Medusa φυσικά, Rhino το στο Rhino του βάζω και τι μου βάζει. Θέλουμε ένα καλό, ξέρω εγώ. Θα το γράψουμε better για να μας βάλει καλύτερο. Και πάμε να δούμε τι θα μας βάλει. Καλά, δεν πειράζει, τώρα θα ρισκάρω αυτό το Rhino το Serino για ένα Bananita Dolphinita. Θα το πάρουμε μάλλον το Bananita. Δεν ξέρουμε. Πάμε. Αρχίζουμε. Το κάνω Medusa. Bananita Dolphinita. Οκ, το πήρα. Το πήρα το πρώτο round. Πάμε λίγο. Το θέλουμε αυτό. Bananita Dolphinita. Ελπίζω να μην μου κάνει Medusa τώρα. Εκτός άμα δεν έχει. Δεν έχει μάλλον. Κάνει ρε. Γιατί δεν μπορώ να το βαρέσω. Bananita Dolphinita. Ωραία. 2-0. Πάμε. Πάμε για το 3-0. Μπορεί τι κάνει, πάει καλά. Bananita Dolphinita. Όχι ρε. Έλα. Τέλος. Bananita Dolphinita. Πάμε. Άχρηστος είναι. Δεν του έκανα Medusa. Δεν του έκανα Medusa. Σκέψου τώρα, δεν του έκανα Medusa. Όχι ρε, πολύ κακό. Τώρα δεν του έκανα και Medusa. Έλα ρε. Κλέψτε. Σιρή, ήμουν πολύ κοντά για να το κλέψω. Όλοι μου κάνει ρε φίλε μπατ. Ναι, dodge. Easy. Παιδιά, νικήσαμε. Είμαι πολύ χαρούμενος. Και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.